Αυτό πια το έλεγε η θεία Παρθένη του Μαρίνα. Ναι. Όταν πέθανε ο πατέρας της. Ναι. Τι έλεγε για πες το. Του λένε. Ασύλδη, έρθει λέμε τι, έρθει λέμε τι. Σερέσεις δεν κλαίρετους του, ουρθουλάμα τι, ουρθουλάμα τι. Ανίες λέει να του πούσε και μπόρεσες. Σερεσείς δεν τέλουξες, δηλαδή σερέ και Σερέ, γιατριά. Και μπόρεσες να λιτώσεις. Ουρτουλάματα. Είναι το μους και μπόρεσες. Αν δεν είσαι τηλέφωνο, Σου πω να δελευθεία. αν είναι γιατί δεν πήρες. Τι θέλω να πω. Εγώ έπαιρνα στο τηλέφωνο, λέει πες του Βασίλη, λέει αυτά να μου τα γράψει. Συνά, τα σημερινά. Ο Κώστας έβαλε δάχτυλο εδώ. Εγώ έπαιρνα στο τηλέφωνο, λέει πες του Βασίλη, λέει αυτά να μου τα γράψει. Συνά, τα σημερινά. Ο Κώστας έβαλε δάχτυλο εδώ. Ο Κώστας. Ο Κώστας με είδε τις πράγματες που ήρθα στον παππού σου και λέει τι τα γράφεις, λέει τα θέλω κι εγώ αυτά. ποιος Κώστας. Όχι, Όχι, θεία μου είναι. α, που ήρθε εδώ από χθες. Νομίζω να σου πάω τι εννοείται. Να τρελαίνομαι. Τα μωρά πάνω είναι. Ναι. Ας άλλο και ξέρω. Άμα θα θυμηθείς